ξεκίνησε η μάχη της φοιτητικής στέγης, καθώς μετά την επιτυχία των παιδιών αρχίζει ο Γολγοθάς έβρεση σπιτιού. Στο επίκεντρο του προβλήματος το Ηράκλειο και το Ρέθυμνο, καθώς δέχονται κύματα φοιτητών στα πανεπιστημιακά τους ιδρύματα, τη στιγμή που διαθέσιμα διαμερίσματα δεν υπάρχουν ούτε για δείγμα, ενώ όσα είναι προς ενοικίαση έχουν ιδιαίτερα αυξημένο κόστος. Δεν υπάρχουν σπίτια. Σίγουρα κάποια δεν έχουν έπιπλα, τα ενοίκια είναι στα ύψη. Δεν μπορούμε να βρούμε εύκολα, σίγουρα όχι. Εσύ τώρα πόσο καιρό ψάχνεις σπίτι? 2 μήνες. Και δεν έχεις βρει ακόμα? Όχι, δεν έχω βρει κάτι που να αξίζει τα λεφτά που θέλουν. Και αν ξεκινήσει η χρονιά και δεν έχεις βρει σπίτι, τι θα κάνεις? Δεν ξέρω, ειλικρινά δεν ξέρω. Ξενοδοχείο ενδεχομένως? Είναι και αυτή μια λύση. Ενδέχεται. Εάν δεν βρω κάτι, δεν μπορώ να μείνω και στον δρόμο. Φωτιά οι τιμές και στο κέντρο του Ηρακλείου, καθώς ένα διαμέρισμα μόλις 40 τετραγωνικών μέτρων μπορεί να αγγίξει τα 550 ευρώ. Η μέση τιμή μίσθωσης περίπου είναι στα 11 με 12 ευρώ το τετραγωνικό μέτρο. Αυτό σημαίνει ότι ένα διαμέρισμα 40 τετραγωνικών, το μίσθωμά του θα είναι περίπου στα 500, ίσως και 550 ευρώ αν βρίσκεται στο κέντρο. Εγώ ας πούμε δυσκολεύτηκα να βρω ένα σπιτάκι. Ήρθα, ήταν ακατάστατο, μου είχαν πει ότι ήταν έτοιμο, δεν ήτανε. Δόξα σε ο Θεός. Βγήκα έξω και βγήκε μια γυναίκα και μου είπε: έχω ένα σπίτι. Και μπήκα εκεί και το βρήκα. Πρέπει να βρεις και σπίτι με 2,20 και να είναι μια τρύπα. Έτσι. Αλλά εντάξει, εμείς σας κάνω καταλάβουμε, περάσαμε μέσω κορονοϊού εκείνη την περιοχή. Τώρα είμαστε 4ο έτος. Εκεί δυσκολευτήκαμε λίγο, αλλά εντάξει. Η έβρεση στέγης προκαλεί πονοκέφαλο στην εκπαιδευτική κοινότητα, με καθηγητές του νησιού να εξηγούν ότι το εν λόγω ζήτημα εξελίσσεται σε μάστιγα. Μάλιστα, η επιβίωση των περιφερειακών πανεπιστημίων δείχνει να απειλείται από τη δυσέβρετη φοιτητική στέγη. Είναι μία μάστιγα που πλήττει τα συμφέροντα σαφώς του Ιδρύματος, που στηρίζεται στις υποδομές έξω από αυτό ώστε να καλύψει τις στεγαστικές ανάγκες των μελών του. Μία μάστιγα όμως νομίζω και για την ίδια την τοπική κοινωνία, που με την έλλειψη παροχής στέγης σε ικανές ποσότητες δημιουργεί συνθήκες που αποθούν τους υποψήφιους φοιτητές. Πρέπει να το καταλάβουν οι Ρεθυμνιώτες. Αν συνειδητοποιήσουμε ότι η εξέλιξη του Ρεθύμνου είναι σύμφυτη με τη δημιουργία και την εξέλιξη αυτού του Πανεπιστημίου, πρέπει όλοι να θυσιάσουμε λίγο από το ατομικό κέρδος και να σκεφτούμε ότι αυτά τα παιδιά πρέπει να βρουν στέγη για να συνεχίσουν να είναι παρόντες στο πανεπιστήμιο τους. Με τα διαμερίσματα να είναι προς εξαφάνιση και τα κόστη τους να παίρνουν την ανιούσα, οι νέοι φαίνεται ότι πρέπει να ρηχτούν από νωρίς το κυνήγι προκειμένου να καταφέρουν να βρουν σπίτι. Την ίδια στιγμή, η βραχυχρόνια μίσθωση φαίνεται να διωγγώνει το ήδη υπάρχον πρόβλημα. Όσοι βέβαια έρθουν νωρίς να ψάξουν φοιτητική στέγη, θα σταθούν περισσότερο τυχεροί παρά αυτούς που θα περιμένουν τελευταία στιγμή για να βρουν διαμέρισμα. Άμα θέλει ένα σπιτάκι το οποίο θα είναι κοντά στη σχολή, δεν θα είναι πολύ ευρύχωρο. Θα έχει βέβαια ό,τι χρειάζεται ένα σπίτι και ένας φοιτητής για να σπουδάσει, μπορεί να το βρει σε μια ικανοποιητική τιμή. Βέβαια, από ό,τι βλέπουμε από το φετινό καλοκαίρι και μετά, ανεβαίνουν όλες οι τιμές στα σπίτια. Διότι είναι μεγάλο το εύρος, έχουν έρθει πάρα πολλοί φοιτητές από όλη την Ελλάδα στην Κρήτη και αυτοί που τα νοικιάζουν να κοιτάνε το κέρδος. Δεν θα κοιτάξουν το φοιτητή. Το θέμα είναι να δούμε τι θα κάνει το κράτος γι' αυτό. Με τα αυξημένα κόστη φοιτητική στέγη να εξανεμίζουν το εισόδημα των οικοκυριών, η συγκατοίκηση φαίνεται λύση μονόδρομος για πολλούς νέους.